Όλα κουφάλες! Τι έγινε, του τη βάζεις αυτή την ώρα? Πω, θα κλάψουνε μαλούνες και ορφανά! Τσάκμα μηχανικού. Τι δουλειά έχω εγώ με το μηχανικό? Εμένα ρωτάς? Τι να, πλάκα μου κάνεις κύριε Ανθίπα. Για 10 μέρες φυλακή από το διοικητή. Για να μας ξεχάσεις. Πάρτα από εδώ. Ευχαριστώ ρε φίλε. Να σε καλά. Πόσες μείνανε? 506 και μία. Είσαι ο? Παπαδόπουλος Γιάννης. Να φέρα κάνει κάρι στραβάδι. Στρατιώτης Παπαδόπουλος Ιωάννης. Τυφεκιοφόρος πεζικού 80η ΕΣΟ. Τα φας καλά. Καραμαζόφ, πάρ' το και πήγαινε στο λόγο. Και ποιος θα κάνει σκοπός? Ρε, πήγαινε που σου λέω. Μην με κάνεις πάλι καμιά λαχτάρα. Να δεν αυτή ρε φίλε. Άσε να μην βρω κανένα μπελά, θα σου πούνε οι άλλοι. Και γιατί σε λένε Καραμαζόφ? Καραμάνο με λένε. Τι γίνεται ρε? Όλο το Hollywood εδώ μαζεύτηκε. Και πού σας πω? Στρατιώτης Παπαδόπουλος Ιωάννης. Τυφεκιοφόρος πεζικού 80η ΕΣΟ. Είσαι κινηματογραφιστής? Μάλιστα. Μάλιστα τι? Μάλιστα κύριε Επιλοχία. Νεούς, θα φας καλά. Λίγο. Τσιγαράκι. Καπνίζεις? Α. Αυτό για μετά με το καφεδάκι. Ποτίτσα. Στο γραφείο κινήσεως. Θα πάμε καλά οι δυο μας, έτσι. 3. Πλην των αναφερομένων. Ημί ανάβαυση! Ανέσυχο 10η ΕΣΟ, λαμβάνω την τιμή να αναφέρω ότι βγαίνω παραπονούμενος, γιατί με ταράξανε στην Αγκαρία και τη Σκοπιά, κύριε Λοχαγέ. Ακόμα δεν ήρθες και θες άδεια, Παπαδόπουλε? Έχω να δω τη γυναίκα μου 3 μήνες, κύριε Λοχάγη. Βιάστηκες να παντρευτείς, Παπαδόπουλε? Οδηγός μηχανικού 76η ΕΣΟ. Λαμβάνω τη μία, σας αναφέρω κύριε Λοχαγέ ότι αιτούμε πενθαήμερος αγροτική άδεια. Ρουδό. Ο πατέρας μου έχει ζώα, κύριε Λοχαγέ. Το βλέπω. Κασμός! 2 μέρες φυλάκιση για την εμφάνισή του και 10 μέρες κράτηση για ανάρμοστη συμπεριφορά. Μάλιστα. Τι θα γίνει με τον καφέ? Έρχεται. Έλα πιάσω λίγο μαγουλόκινο μου. Ποιος είναι αυτός, Ο Παπαδόπουλος ρε, που σου έλεγα. Εσύ είσαι ο Παπαδόπουλος? Ρε ο Παπαδόπουλος. Κάπου το έχω ακούσει αυτό το όνομα. Έξω από εδώ! Τσακιστείτε! 3 μέρες κράτηση σε όλους σας. 80η ΕΣΟ. Από πού κατάγεσαι? Από τα φιλιατρά, κύριε τη Συνταγματάρχα. Ο Συνταγματάρχη Παπαδόπουλο τι τον έχει? Τίποτα, κύριε τη Συνταγματάρχα. Καλώς. Στρατιώτης Παπαδόπουλος Ιωάννης. Έχω εδώ το φάκελό σου. Και τα πολιτικά σου φρονήματα δυστυχώς πολύ αμφίβολα. Εσύ Ατομική καθαριότητα, κύριε Συνταγματάρχα. Εν ώρα υπηρεσίες. 3 μέρες κράτηση. 5 μέρες κράτησης. Και οι δυο σας. Χρώνα εμφανιστικά μηχανήματα τελευταίου τύπου. Τα πάντα αμερικανικής κατασκευής και προελεύσεως. Τάρχα μου, όλο στα μαγειρία και στα φοδευτήρια με βάζουν υπηρεσία. Στο στρατόν Καραμάνο δεν γίνονται διακρίσεις. Και επιστήμονα είσαι, σκατά θα καταρρίσεις. Αισθάνεσαι τίποτα? Την ποδάρα σου ρε κόπανε. Δεν έχεις κάνει έρωτα ποτέ, παιδί μου? Τι ρωτάει τώρα ρε? Η ανατριχίλα. Από τα σύγκριτα του Τελωνίου, κύριε Συνταγματάρχα. Να καταστραφεί! Με ρύθμιση. Μα δεν έχουμε άλλη ταινία για την Κυριακή, κύριε Συνταγματάρχα. Να βρείτε! Λαμπρού! Συνεχίστε τις εργασίες σας. Αλλά εκεί στην Αγγλία που ήτο εξέχασε δυστυχώς παντελώς τα ελληνικά του. Έχω δίκιο, Σαββίδη? Υπερβάλλε το λίγο αντικείμενο. Ελληνικής γλώσσης δεν θα σταδιοδρομήσεις ποτέ στην δημοσιογραφία. Και εσύ το ίδιο και χειρότερο. Μεταφράζεις. Η κουρά των αμνών λέγεται ελληνιστή. Αγράμματε. Μα είναι κοντζάν προβατήρες, κύριε Συνταγματάρχα. Σκάσου, Σαββίδη. Μάλιστα, κύριε Συνταγματάρχα. Άντε, να μην σας πάρω διάλο στον πατέρα. Εσύ μείνε εδώ, περίμενε, θα σε ξαναφωνάξω. Μαλακή γονέων παιδεύουση τέκνα. Με κάθε μέρα έξω με υπηρεσιακό θα είσαι. Δεν μου λες? Την ξέρεις τη δουλειά ή έχεις κανένα γλύψιμο? Αφού μου να βοηθάς του Φίνου, ρε. Εγώ γυμνό στη σχολή. Και τη Φρυδερίκη, άμα θες σου κάνω γυμνία από φωτογραφία ταυτότητας. Βουλώστε το λιγάκι να κάνουμε και καμιά δουλειά. Άσε ρε κολόγρια, ακόμα δεν ήρθε το παιδί. Μπουλή. Τι πάλι εγώ?
Δεν θέλω στραπάτι μου, σηκώσω καμία. Έρχομαι κι εγώ. Ο Μπούλης με τους φραπέδες! Γεια σου κούκλε, πού πάτε καλέ? Για λήψη. Και τους φραπέδες θα τους κάνω. Να τους βάλεις Στο ψυγείο. Πλάκα θα την κάνουμε, κύριε Συνταγματάρχα. Δεν ξέρω τι θα την κάνετε, αλλά λίμωνο σας αν συμβούν πάλι έκτροπα σαν την προηγούμενη φορά.